σε ένα βίντεο σήμερα θα παίζω με το φίλο μου το δικαίωμα. Knockout και μετά ίσως και κάτι άλλο. Όχι ρε, τι είπα control euro. Θα παίξουμε knockout. Ναι, μπορεί. Αφού να knockout βγάλω το παίζουμε. βικέντιο. Ωραία, πού να πάω. Guys, θα πάω εκεί. Εσύ είσαι... Α, σε είδα μελέτη. Όχι, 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 όχι. Όχι, όχι. Όχι. Νίκησα. Ένα. Αλήθεια. Ευχαριστώ. Βγήκα δεύτερος. Άμα δεν είχα πέσει θα είχα νικήσει. FFA. Όλοι FFA. Έλα, FFA all the Μπρο, way. ξεφτύλα τους κάναμε. Ναι, Η τέσσερα. ΑΕΚ αποκλείστηκε από το Conference League. Τι έγινε? Ναι, όλες. Τι κάνετε ΑΕΚ? Ο Ισή μας έσωσε. Έκανε μπρο. Φάει κάρμα αυτός που με έβαλε. Ο Ukraine θα φάει κάρμα. Θα φάει κάρμα. Ποιος αυτός? Αυτός που με έβαλε, ο Ukraine, κάτι. Θα φάει κάρμα. Έβγαλα δύο άτομα. Δεν Πάρτε. έφαγε κάρμα. Έφαγε κάρμα. Έφαγε κάρμα. Το κάρμα είναι αληθινό. Το κάρμα Το ισχύει. κάρμα είναι αληθινό. Το κάρμα ισχύει. Το κάρμα ισχύει. Τι το έδαρε. Είστε τρελοί. Έλα, το έχω πάει με 7 power. Να δω στο λόγο να μην το πήγαινες. Το έκανα. Έριξε. Τον έφαγε και με Έριξε έφαγε άτομο. ταυτόχρονα. Πάρτα. Τι έγινε? Τι κάνετε? Θα κάνουν μάχη. Έχεις βγάλει ένα, σίγουρα. Εγώ είμαι αυτός ο ελεφάντο φρίγκο. Ελεφάντο φρίγκο. Ναι. Το πάω με 2 power. Το πήγα λίγο. Έδειξες. Όχι. Όχι. Αλλά λίγο αυτό θα μπλέξει. Ρε μάγι σαχούρ. Μάγι σαχούρ. Μάγι, πιγκουίνο. Μάγι σαχούρ. Ωραία, κάνε Το ένα πάω τώρα εξάρι, με 2 κάνε ένα power. εξάρι στο κέντρο. Ένα εξάρι ή πεντάρι στο κέντρο. Όχι, θα τους αφήσω να πέφτουνε μόνοι τους. Τώρα Κάνε να το κάνω μετά. εξάρι πάνω. Πήγαινε ακριβώς δίπλα του και κάνε ένα 5 power. Έκανε φυλακία. Θα μην νικήσει αυτός. Ευτυχώς. Έφαγε κάρμα. Ευτυχώς. Έφαγε κάρμα. Το κάρμα είναι αληθινό. FFA. Μπράβο. 5 μήνες τους διάλυσα. Η αγαπημένη μου πίστα. Δεύτερη αγαπημένη μου ομάδα αυτή που παίζει. Πού και δεν ακούμπησε κανείς. Έριξα έναν. Ένας fat penguin. Αυτός ο Ρέτζι. Ρέτζι, θα φας κάρμα. Είναι ο δεινόσαυρος. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ο Ρέτζι Δείχνω θα στον φάει κάρμα. δεινόσαυρο με 10 power. Έχω βρει μια τακτική. Εσύ. Να πηγαίνω απέναντι με 10 power και Πάμε, απ' μίλησα. την άλλη με 10 power. Και έτσι δεν θα με στοχεύσουν ποτέ. Έλα να φάσει ο Ρέγγι. Ποιος είναι ο Ρέγγι? Ένας εκεί μέσα, δεν ξέρω ποιος είναι. Άλλο δήλω στο σκοτ. Έριξα! Έριξες το λουλουδάκι. Το κάρμα
Μπάουζαρ. Φαίνεται ότι θα έπαιξες. Final Ωρα, κάτω full power. Ωρα, full power. Το έχω κάνει full power. Τι λες? FFA. Τι ήταν αυτά? Τι ήταν αυτά? Διόνα, τους σκίσαμε. Τι λες? Ωραίος. Αυτό ήταν απλό. Αυτός Ναι, ήταν ο αυτός είναι απλός που αγαπημένος. έριξα. Παραλίγο να σε βγάλω. Κούλι μου, κούλι μου. Στοχεύω έναν με... This is called prediction. Prediction Σε is used θέλω only to κούλι predict μου. your enemies. Σε cooked. Μπε. Ο Μούσα. Ελ Μούσα. Όχι, θα πάω ένα τριάρι εκεί, ωραίο. Κάντου ένα 4 δίπλα του. Όχι, θα απομακρυνθώ με 3. Και εγώ 3 έκανα. Πέσει. Να κάνω 4. Όχι ρε, εγώ το κάνω με 2. Πάνω. Εγώ θα κάνω με 3. Εγώ με 2 το κάνω τώρα. Με έριξες και σε έριξα. Πήγα δεύτερη θέση επειδή έμεινα πιο πολύ. Για ένα δεύτερο. FFA! Αμά Όχι, παιδιά με το FFA μελέτη θα με κάνω. το FFA. FFA θα κάνω. Θα το θυσει. Και Όχι είναι αυτό, αυτό. όχι αυτό. Κοίτα, πώς παίζεται αυτό. Όπα. Πέρασα. Αυτό είναι περίπλοκο. Ένα V3 ή Ξέρω, είναι ένα λίγο V2. δύσκολο. Όχι! Στο 3 δεν βλέπω. Δεν το θέλω, αυτή είναι η χειρότερη πίστα. Σε πέει. FFA, θα σου πω. FFA. Ω, ναι, αυτό. Και... Θα φας full power τώρα. Μελετίνη full power νίνη. Βγάλα. Όχι, εγώ εσείς. Θα στοχεύσω αυτό τους δεινόσαυρους. Τον Μίστερ Δεινοσαυρίνη. Το κάνω. Έλα ρε μπρο. Νομίζεις να με κάνεις. Θα στον τοίχο και απέξω μέσα. Τυχαία. Κάτω από τη θέση βγήκα. Θα μπει. Τι μου κάνει αυτό. Εδώ πάντα το κάνουμε 10 power. Συνέχεια το κάνουμε 10 power εδώ. Θα το παίρνει στο δεινόσαυρο. Επειδή έχει τείχο ακριβώς. Αυτόν στοχεύω. Αυτόν στοχεύω. Κάποιος να πέσει. Τώρα. Στον Είναι στον δεινόσαυρο τοίχο. full power.
Έφαγε κάρμα. Μην μου πεις πως θα νικήσω σε αυτή την πίστα 2 στα 2. Full power. Θα μου κάνει full power, αλλά και εγώ θα κάνω full power. 2 στα 2 μπρος. 2 στα 2 στην ίδια πίστα. Ναι. Και εγώ δεν έχω νικήσει ένα μάτι σε αυτή την πίστα. Νομίζω. Τι λες τώρα? Θα το δούμε στο βάρ. Please speed, I need this. My mom is coming. Πήγα κάπου τυχαία. Ναι. Όχι ρε! Με έριξε. Αυτό τον enjoy κάνε. Το καπιμπάρα. She was a fairy. Μπρε. Μπρε, λέει και ένα πικρία ήταν στον τρίτο γύρο. Please speed, I need this. My mom is coming. Ωραία, λίγο να τον ακουμπήσω και να το βγάλω. Πάμε ένα 4, ένα 4. Τεσσάρι κάνα. Στοπ. Και αυτοί τεσσάρι κάνα. Ωραία, πάμε ένα 3 στο κέντρο, 3 4. 4 έκανα. Τεσσάρι. Ωραία, ένα 3. Στη γωνία ένα διάρρη μάλλον. Θα σου ρίξει. Let's Θα κάνουμε ό,τι πας. keep this Πήγε να as σου ρίξει. prediction. You use it to predict their enemies' moves. Ένα διάρρη εκεί. Ή θα σου... Πάει. Μόνο με διάρρη τους πέταγανε μπρο. Με διάρκεια ρε μπρο. Είναι δυνατόν. FFA. FFA. 5-0. Mexico. 5-0. Όχι κλάσικ ρε μπρο, θέλω. Το κλάσικ εμένα μ' αρέσει. Δεν θα μιλάς έτσι για το κλάσικ. Θα το πάω 5 στο κέντρο. Καλά, ωραίο είναι το κλάσικ. Είναι το πάω 5 γωνία. 5 γωνία. Εγώ το πήγα ασφαλής εκεί. Ω, έχει στο round 3. Ωραία, πάμε ένα 4 εκεί. 5 ή 4 να κάνω. 4 έκανα. I show pig. Άισος με λέει. Συγγνώμη εσύ. Signori Tessera. Sarabaccio. I'm too daisy to college. And I'm behind. And this boy is the snake can fallen. Μπράβο. Πάμε ένα 3. Εγώ σου λέω να του το κάνεις 3 στο κέντρο. Όχι ρε μπρο. Γιατί αυτός το έκανε με full power. Πολύ επικίνδυνο ήταν. Το ρίσκο. Τι 2-2 ρε, Ρε, ήσταν νορμαλή. Α, 4-2, καλύτερα. Ναι, είναι ωραίο, είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Αλλά δύσκολο. Είναι ωραίο. Αλλά δύσκολο. Ωραίο. Και κάτω δύσκολο, bro. Είμαι σε κόκκινο, πρέπει να φύγω. Το πήγα με ένα δυνατό εφτάρι. Εγώ δεν βγάλα. Ένα cruise πάει. Θα φάει κάρμα. Κοίτα. Θα φάει κάρμα. Θα φάει κάρμα.
κόκκινο Τι βρω. κάνουμε. Μικιαντία, πώς θα βγεις από εκεί. Στο φαγγινί κόκκινο. Τι θα κάνεις τώρα. Φαντάσου. Το ξέρα. Δεν μπόρεσα να κάνω κάτι. Πρέπει πάει. Πάνε 7 power, άντε. Οριακά βγήκε ρε μπρο. Κάτω ένα full power να δει. Θα πέσει. Τώρα. Έλα, κάτω ένα full power να τελειώνει. Για να ξέρετε, πέσει το ποτάμι δεν θα πέσει. Τον έριξε. Ναι. Ντέβι. Ωραία, κλάσ και FF8, αγαπημένο μου. Είμαστε σε αυτό. Να πούμε τάξη boss. Δεν μπορείς μελέτη. Θα το κάνω σε έναν με 6 power. Εγώ με 5 σε κάποιον. Εγώ 6. Ναι, Πάει ναι. ένας ο Νίκης. Έλα, το πάω 5 power κέντρο. 5 power κέντρο. Ωραία, και οι δύο στοχεύουν αυτόν τώρα. Με ένα 4. Στοχεύσες όταν είπαμε. Παπέ. Πέσει. Έτσι. Το έκανα με ένα power. Πήρε τρελό και έχει 850 εκατομμύρια ευρώ. Δικέντιο σκούκτ. Ωραία παιδιά, να πάμε ένα άλλο παιχνίδι. Τι παιχνίδι να πάμε. Εγώ βγαίνω. Να μπούμε Control Europe. Τι να μπούμε. Όχι πάλι Control Europe. Taxi Boss. Οκ. Ναι. Taxi Boss. Κάνε με join, έχω private. Έλα. Όπα, κάτσε. Μισό λεπτό. Μισό λεπτάκι που δίνεις. Ο Creekcraft έλεγε ότι και καλά θα τελείωνε το YouTube. Και καλά. Τι Ο Creekcraft έλεγε και καλά ότι θα τελείωνε το YouTube. Όχι. Ο Creekcraft εχθές έκανε stream ρε bro. Και λέει ότι θα σταματήσει το Roblox αλλά και το YouTube. Φυσικά το Roblox θα σταματήσει. Καλά. Bro, μα είχε stream. Το έβλεπα με κοντζά μου κομμάτια. Creekcraft has left.
Βάλε με join, να δεις την αμαξάρα μου που πήρα. Ok, está bien aquí. Detente, por favor. 6-7. Πού είσαι? Κάπου. Κάνε Βρες με. με join. Κάνε. Σε έχω κάνει. My son so dumb IQ 21. He tried to make friends but they call him King Jong. He the one ton but he felt like King Jong. He's so happy with his smile. Μελέτη, κάνουμε βίντεο που έχεις καταλάβει. Ναι, το ξέρω. My son useless can play ping pong. He tried to get that day with a game of the kula. But shit, and my son so broken by the Vincent. Yeah. Περίμενε. My son so dumb by 221. Κάτι άλλο. My son so dumb by 221. Να πούμε FIFA Super Soldier. Οκ, μου έδωσε 2.500 ευρώ και τώρα έχω 63.126 δολάρια. Μελέτη, κάνουμε join. Οκ. Μην πάρεις ομάδα άμα ξεκινάει match. Τι? Μην πάρεις ομάδα άμα ξεκινήσει match. Το βίντεο μέχρι στιγμής έχει 22 λεπτά και 19 Δεν θα πρέπει να δεύτερα. είμαστε στην ίδια ομάδα. Ναι, Πες θα στην προσπαθήσουμε. Leeds. Στην Leeds. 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 Δεν ξέρω αν θα μας πείσει, αλλά οκ. Στη Leeds. Τι θέση είσαι? Ναι, Leeds. Left wing. Πέντε. Μας κάνουνε roast. I know. Έλα. Κάνε καμιά τριμπλά, αθλιστέ. Τι να πιάσα? Κάτσε, δεν έχω στάμινα. Μου έπεσαν πράγματα. Βικέντι. Μου έπεσαν πράγματα και τα μαζεύω. Δεν Σπάστε μπορώ να λίγο. κάνω κάτι. Πάμε God. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μαζεύω πράγματα που μου πέσανε. Sorry γι' αυτό. Δεν πειράζει. Adios, μία. Καλά, εντάξει. Επίστεψα. 7 έμεινα. Roblox κάρτα. Απλά μαζέψε τα άλλα γρήγορα. Έλα, ήρθα. Κάνε καμιά τριπλά, αγόρι μου. Σου είπα, φέρτο. Μαρκάρετε! Να φαντάζετε. Πάσα. Ψηλά. Τσαναρί, φέρτο. Σιουμανί, φέρτο. Τσαναρί, θέλω όποτε φέρτο. Φέρτο, φέρτο. Αν δεν το έχω φέρτο. Έλα Μελέτη, yes! Όχι, δεν βρω το Όχι! Όχι.
Άντε, πήγα σε τερφόρ. Όχι, τι Έβαλες αυτό Τι είναι αυτά. Εδώ. Hello. Εδώ πίσω. Hello. Άμα το φάσεις, είσαι θα σου πιάσει ποια πάντα να μπεις, ok, θα σου πω. Θα πιάσει το γρήγορο θέση. Νάσερ. Πήρα σέντερφορ. Στο σέντερφορ είμαι καλός. Είμαι στο σέντερφορ. Μπρο, αυτό το γήπεδο είναι πιο ωραίο από το άλλο. Αυτή είναι πλούζα η καινούργια. Θα τους κάνω μόνος. Καλύτερος παίκτης στην τάξη σε αυτό το παιχνίδι, μπρο. Είμαι ο καλύτερος από όλη μου την τάξη σε αυτό το παιχνίδι. Τι σκατούρα πρέπει. Τι σκατούρα πρέπει. Όχι, 4-0. Έπαιξαν επιτέλους. Φίλε, γιατί είναι Ισπανός αυτός. Βρήκαμε καινούριο καλό παίκτη. Αυτός είναι διάβολος. Αν όχι τόσο καλός όσο εμένα, αλλά όχι τόσο καλός όσο εμένα. Δεν είναι όσο καλός όσο εμένα, φίλε μου. Δεν γκολ έχω βάλει μόνος μου. Θες να μας τριπλάσεις κιόλας, Δεν νομίζω, φίλε μου. Κοίτα, τι έβαλα, τι καθέναν έγεσαι. Αυτή απλάγια ρε πρώτο βάλα. Είμαι ο γκολ. Είμαι ο καλύτερος.
Ούτε φοβάμαι ούτε. Να ούτε. Πολύ έβαλε στον γκολ ο Άρπας. Άμυνα, γυρίστε πίσω. Βικ. Εντάξει. Όχι ρε μπρο. Το goal back. Αλλά σε φόρμα του τώρα. Όχι. Όταν βγούμε στην περιοχή κάνε. Δεν πειράζει. 8-2 είναι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. 8-2 είναι. Δεν είναι φάκελ, απλά είναι καλός. Όχι ρε μπρο. Κάνε άμυνα. Ω! Την έπιασα. Τι γίνεται ρε μπρο τώρα και έχουμε και πολύ χρόνο. Θα μας το γυρίσουμε. Έκασε. Μπρο είναι φάκελ αυτός. Άμα είναι hacker, γράφτε στα σχόλια. Άμα είναι Δεν hacker, γράφτε και στα αυτή η σχόλια. ομάδα. Μπρο αυτή η ομάδα είναι φάκελ. Μπρο, με έχει λαγκάρει. Κάτσε και δεν είναι στον κόλο. Μέσα! Μέσα! Μέσα ρε μπρο. Μπράβο. Όχι ρε, sorry, δεν μου βγήκε καλή. Δεν πειράζει. Γιατί κάνεις πάσες. Κάνει. Φίλε, δεν δίνει πάσες αυτός. Δεν δίνει πάσες. Δεν δίνει πάσες. Κάτω full power. Εδώ. Το έκανα. Περίμενε. Το έκανα. Δεν κάτω καμιά πάσα πίσω. Έλα, έλα! Άμα δεν το βάλεις, άντε είσαι χαμένος. Είσαι χαμένος. Ο τερματοφύλακας ήρθε στο πλάι. What? What? Πώς? Αφού είναι πότι άλλοι, τι να κάνουν οι άλλοι. Φύγε! Σε κάνα να πίσω. Άμα σπάσεις, φύγε. Ναι.
Όλοι θέλει να το πέσει καλός, το bot. Το πέσει καλός. Έχω βάλει 8 γκολ μόνος μου τώρα. Δεν είδα. Έλα. Άμα το χάσει πραγματικά ρε είσαι. Άντε επιτέλους. Έβαλες γκολ. Πάμε. 4-9. Όχι. Έβαλα 8 γκολ μόνο του και ένα κομπό. Όχι, κίνδυνο. Θα σου πω εγώ με ποια ομάδα θα πάμε. Την έπιασα στο τελευταίο δεύτερο. Αλάσερ. Πάλι Αλάσερ. Πήρα center for την καλύτερη θέση. Πάμε. Πρέπει κάποιος να πάει στην άλλη ομάδα. Τα μεγαλύτερα γκολ που έχω βάλει σε όλη μου τη ζωή σε αυτό το παιχνίδι είναι 8. Δηλαδή σήμερα σπάσα το ρεκόρ μου. Είμαι τέρμα. Ρε παιδιά. Μπήκε. Δικαιντιέ. Εδώ. Όχι, μ' άφηγε. Έφυγε, τσάκ. Έλα, μπρο, μην παίρνεις την μπάλα. Γκολ. Τουλάχιστον μπήκε γκολ. Πάμε. Είναι πιο πολύ level από μένα. Ενώ έχω βάλει πόσα γκολ. Είμαι 16 level. Γιατί να μου κάνει τάκλι. Τι θα βγάλεις από εκεί ρε. Τρέχα μπρο, δεν έχω στάμινα. Μέσα. Άσε ρε μπρο, δεν με βλέπεις. Έχεις, τι φύγανε. Σε κράτησε και τους δίνει την μπάλα. Τι κίνηση είναι αυτά. Γκολ! Γιατί δίνεις πίσω. Ρε ηλίθιε, γιατί δίνεις πίσω. Τι θα μου κάνεις, θα με σκάσεις, θα κάνω μπαμ. Δεν μου δίνουν πάσες ρε οι άλλοι. Θα παίζει καλή. Μπρο, δικαίγε, τι τρως. Τι. Είναι γκλιτσαρισμένο αυτό το παιχνίδι, δεν ξέρω αν θα το ξαναπαίξω. Γκολ! Πού θα με βρει αυτό. Θα έχουν παίξει άλλοι.
Αυτός με σκουβάλα σε αυτό το μάτς. Εγώ δεν κάνω τίποτα σε αυτό το μάτς. Τι μου κάνεις ρε? Τι πέντα κάνεις? Μου κάνω σου. Ούτως. Γιατί δεν κάνει πάσα, με βλέπει, είμαι κενός μόνος μου. Ρε μπρο, δεν κάνουνε πάσα. Είναι τρελό αυτό. Ότι δεν κάνουνε πάσα. Κάνε. Το παιχνίδι είναι σπασμένο ρε μπρο. Το παιχνίδι είναι σπασμένο. Τελευταίο μάτσο αυτό. Μπρο, τελευταίο μάτσο αυτό μπρο. Είναι σπασμένο το παιχνίδι. Είναι φούλια. Δεν ξέρω τι αυτά είναι αυτά. Μένει μπάλα μέσα στο τέρμα και δεν δίνει τίποτα. Δεν μ' ακουμπάει καν. Δεν μου κάνει καν το κλικ και του δίνει την μπάλα. Όμως δεν θα δουν τίποτα αυτή την μέρα. Βάλε γκολ, αγόρι μου. Δεν κάνει πάσα αυτός, ρε. Έλα! Φίλε, δεν κάνει πάσα. Μας το γύρισαν. Μπρο, γιατί? Γιατί, συγκεντρώσου λίγο. Συγκεντρώσου. Εντάξει. Φίλε, το παιχνίδι δεν είναι δίκαιο. Μπράβο, σας γκολ. Βάλε γκολ. Βάλε. Γιατί? Πρώτα μπορεί να βάλει αυτή τη μικρή περιοχή. Δεν το πιστεύω, ρε. Πραγματικά όμως το κάνει το τέτοιο. Γκολ. Ξεκάθαρο. Λοιπόν, γκολ. Πολύ ψηλά. Πιάσε. Μπράβο. Ωραία, πάμε. Πέναλτις. Πέναλτι είναι. Αλήθεια. Είναι αυτά. Έλα, Βικέντια, μπορείς. Πρέπει να του βάλεις γκολ. Μην του δίνεις πάσα. Πρέπει να του βάλεις γκολ. Έλα, Βικ. Όχι, ρε μπρο. Θα χάσουμε.
χάσει. Άμα το βάλει για πλέον θα χάσει. Vamos. Τώρα. Έλα, βάλ' το εσύ, βάλ' το. Όχι. Μπράβο. Αυτός. Έλα, Βικ. Μην του σπάσα, κάνε σουτ. Κάνε σουτ. Ρε Βικιάντη, εξετρέλα τον πρώτα και μετά κάνε σουτ. Έχουμε φτάσει. Ρε Βικιάντη, τι να σου πω σε σένα. Ωραία, παιδιά. Αυτό είναι το βίντεο σήμερα. Ευχαριστούμε που το είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Peace.